Επιστημονικές μελέτες δείχνουν ότι η μυϊκή ενδυνάμωση μετά τα 60 επιβραδύνει τη γύρανση. Ο οργανισμός διατηρεί καλύτερα τη μάζα των μυών, τη στάση του σώματος και τη σταθερότητα στις κινήσεις. Αυτό σημαίνει λιγότερα προβλήματα στις αρθρώσεις και περισσότερη ανεξαρτησία. Ακόμη και 10 λεπτά την ημέρα έχουν μετρήσιμα ωφέλη. Πολλοί άνθρωποι διστάζουν να ξεκινήσουν γιατί πιστεύουν ότι είναι αργά. Αλλά δεν είναι ποτέ αργά. Το σώμα μας προσαρμόζεται σε κάθε ηλικία. Αρκεί να του δώσουμε τη σωστή όφηση. Αν έχετε περιορισμένη κινητικότητα ή πόνους, μπορείτε να προσαρμόσετε τις ασκήσεις. Για παράδειγμα, οι πιέσεις στον τοίχο μπορούν να γίνουν πιο εύκολες αν σταθείτε πιο κοντά. Ή τα καθίσματα μπορούν να γίνουν με υποστήριξη στα χέρια. Ακούστε το σώμα σας και κινηθείτε με τον δικό σας ρυθμό. Η συνέπεια είναι πιο σημαντική από την ένταση. 5 λεπτά καθημερινά είναι προτιμότερα από μισή ώρα μία φορά την εβδομάδα. Κάντε τις ασκήσεις σε ώρα που αισθάνεστε ξεκούραστοι. Πρωί ή απόγευμα, όποτε ταιριάζει στη ρουτίνα σας. Η σωστή αναπνοή είναι εξίσου σημαντική. Εισπνεύστε πριν την